κάνω και να, δεν μπορώ, κόλλησε ο εγκέφαλος, δεν γίνεται, γεια σας. Γεια σας και χαρά σας. Και σαρδάμ θα κάνω και θα κολλάω και απ' όλα θα γίνεται και τσιμουρλής θα γίνεται. Με έχει πιάσει ο Πλούτονας. Τελείωσε. Εγώ και ο Πλούτονας είμαι γεια σας. Γεια σας. Γι' αυτό και έχουμε και νέο όνομα, νέο ένθετο, Breakfast on Pluto. Γιατί με έχει χτυπήσει ο Πλούτονας κατά κούτελα. Όταν κάνω δουλειά για κάποιο λόγο, τους πιάνει μία σατανίλα και θέλουν όλα να τα γκρεμίσουν. Δεν ξέρω γιατί. Έχουν μία ζήλια προς τα γκάζετ και τα μηχανήματα. Μόλις δούνε τρίποδες και μηχανήματα, τους πιάνει ένα διαολίκι και θέλουν να τα γκρεμίσουν όλα. Να κάνουν φασαρία, να τα ρίξουν όλα, έτσι. Δεν ξέρω γιατί. Έλα εδώ να σε δείξω. Έλα να σε δείξω στον κόσμο. Θα δείξω το άλλο, το μωρό θα δείξω. Που δεν φαίνεται κιόλας. Θα δείξω το μωρό. Έλα εδώ. Breakfast on Pluto. Δεν έχει καταλάβει ότι έχει κάνει μαμουνιά. Φέρ' τον εδώ ρε. Καταζητείτε. Φέρ' τον εδώ. Με αυτό θα γίνει. Όχι. Είναι και. Δηλαδή. Τώρα. Παίρνει το μικρόφωνο, θα πεις δύο λόγια. Όταν με παρενοχλείς, το θεωρείς φυσιολογικό, αλλά όταν εγώ σε παίρνω μια αγκαλιά για να πεις δύο πράγματα, θεωρείς ότι είναι καταπίεση και βασανισμός. Όταν εσύ με βασανίζεις, πατάς πάνω στη μούρη μου, τραβάς τα μαλλιά μου την ώρα που κοιμάμαι, χοροπηδάς πάνω από τη μύτη μου, δηλαδή το θεωρείς φυσιολογικό? Όταν κυνηγέστε πάνω στην κοιλιά μου όταν κοιμάμαι και με ξυπνάτε, δηλαδή είναι normal, αλλά εγώ άμα σας κάνω καταναγκαστική αγκαλιά είναι βασανισμός? Θέλω τα δικαιώματα του γατογονιού. Θέλω να κατοχυρωθούν τα δικαιώματα του γατογονιού. Να γατοχυρωθούν. Breakfast on Pluto. Χριστίνα, πότε θα ανεβάσεις βλογκάκι με τα χριστουγεννιάτικα του 12ημέρου που μεσολάβησε στις γιορτές? Το Πάσχα θα το ανεβάσω το βλογκάκι, το αποφάσισα, το ανεβάσω συγκεκριμένα τη Μεγάλη Παρασκευή, έτσι για να ταιριάζει. Το Πάσχα θα τα ανεβάσω, διότι έχω πάθει δέπη παράλυση. Έχω πάθει την παράλυση της δέπη, ADHD παράλυσης. Που θα πει αυτό? Ότι ο διασπαστικός μου εγκέφαλος έχει πάθει ένα burnout περίεργο μετά το vlog μας και μου έχει βγει μια άρνηση. Δεν θέλω να κόψω και να ράψω. Δεν θέλω. Βλέπω υπολογιστή και αλλάζω δρόμο. Κάθομαι, δουλεύω στον υπολογιστή για τη δουλειά, κάνω editing κλπ. Και βάζω τα κλάματα που λέει ο λόγος και λέω... θέλω να κάνω κάτι διαφορετικό. Δεν μπορώ, δηλαδή σηκώνομαι από καρέκλες, διβάνια, πολυθρόνες και φεύγω. Δεν κάθομαι στον υπολογιστή. Πηγαίνω, κάνω πεζοπορίες, περπατάω 2 ώρες την ημέρα. Γιατί έτσι. Κάθε απόγευμα. Γιατί έτσι. Όχι γιατί έτσι. Το έχω ανάγκη και είναι και η άθλησή μου. Και δεν θέλω να κάτσω στην υπολογιστή. Τρελαίνομαι, φουρκίζομαι. Έχουμε πελατεία. Να το πετιέται. Έλα εδώ. Κρύφτηκε πίσω μου. Πίσω μου, φαίνεται τώρα. Εδώ. Όχι. Γιατί πίσω μου, έλα μπροστά μου. Άρχισε να ξεψαρώνει και αυτός. Και ο μικρός. Βεβαίως. Λοιπόν, και φυσικά τώρα που κάνουμε βίντεο, φυσικά θα ακούγονται τα χράτσικους που θα τρώνε, γιατί τώρα θα θυμηθούν να τα κάνουν όλα. Τώρα, εμένα με έχει πιάσει ο Πλούτονας, είμαι έτσι, του τρελού. Λοιπόν, γιατί το λέω breakfast on Pluto? Γιατί θέλω ένα συνθηματικό, ότι αυτό θα είναι το podcast του καναλιού, το οποίο θα το ανεβάζω και στα τζιτζίκια, το Spotify, θα είναι το podcast του καναλιού, Breakfast on Pluto, και ήθελα ένα τίτλο που να είναι συνθηματικός και να με χαρακτηρίζει. Να με χαρακτηρίζει απόλυτα.
Λοιπόν, και σήμερα μου ήρθε η αναλαμπή. Γιατί ήθελα να μιλήσω για το πόσο την έχω ακούσει από τον Πλούτονα. Με το που μπήκε ο Πλούτονας στον υδροχόο, γεια σας, μου γύρισε το μάτι. Μου έχει γυρίσει το μάτι. Έχω αποκτήσει άγριες διαθέσεις. Έχω όχι νεύρα, δεν μπορώ να πω ότι έχω νεύρα. Έχω όμως να τα σπάσω όλα, ρε παιδί μου. Έχω ότι να ξεφορτωθώ κάθε κακό από πάνω μου, κάθε καταπίεση, δεν αντέχω, δεν αρνούμαι να καταπιέσω τον εαυτό μου, να καταπιεστώ, να αυτοκαταπιεστώ. Αρνούμε κάθε είδος καταναγκασμού, πίεσης ψυχολογικής, κοινωνικής, πολιτικής, υπαρξιακής και δεν συμμαζεύεται. Μπήκε ο Πλούτονας στον υδροχόο. Με το που μπήκε ο Πλούτονας στον υδροχόο, κατευθείαν μου γύρισε το μυαλό. Μιλάμε 180 μοίρες, έτσι. Ενώ μέχρι πρότινος ήμουνα ένα τύπου ταπεινό χαμομηλάκι, τύπου λεπτολόγος παρθένος που σκέφτεται και τους άλλους και σκέφτομαι ότι πρώτα η ευθύνη βαραίνει εμένα και μετά τους άλλους, ότι πρώτα εγώ πρέπει να γίνομαι κάθε μέρα και καλύτερη για να μπορέσω να αγγίξω τα standards των συνθηκών και των καταστάσεων κλπ. Είχα μια τελειομανία ότι όλα αρχίζουν και τελειώνουν σε μένα, ότι όλα περνάνε από μένα, ότι για όλα ευθύνομαι εγώ. Η προσωπική ευθύνη που λέμε, σηκώνω τα μανίκια και αναλαμβάνω την προσωπική ευθύνη. Λοιπόν, είχα αυτό της Παρθένου, ότι όχι ρε παιδί μου, μπορεί ο κόσμος έξω να είναι στράβος, κούτσος, ανάποδος, αλλά ο κόσμος είναι κουτσός, στραβός και ανάποδος, γιατί εγώ σαν ατομικότητα δεν έχω φτάσει στην τελειότητα. Είχα αυτή την πεποίθηση ότι θα γίνουμε πρώτα εμείς τέλειοι και μετά θα ακολουθήσει, ξέρω εγώ, και ο κόσμος. Κοινώς ήμουν λίγο εναντίον των πολλών διεκδικήσεων, ότι πρέπει εγώ να έρθω στα μέτρα των αλλωνών και όχι να έρθει και ο κόσμος στα δικά μου τα μέτρα. Μισό λεπτό. Έλα δε εσύ. Θα σκάσετε άμα δεν κάνετε ζημιές. Αυτόν τον έχουμε για δώσιμο. Όποιος ενδιαφέρεται, καλό παιδί να είναι, καλή οικογένεια να είναι, ακόμα τον έχουμε για δώσιμο. Ξέρετε. Τον έχουμε μόνιμα, προσωρινά μόνιμα. Δηλαδή θα τον έχουμε, αλλά αν μας το ζητήσει κανένας άλλος, τον δίνουμε. Αυτό είναι το κόνσεπτ. Ότι θα τον έχουμε μέχρι να τον λυμπιστεί κανένας καλός άνθρωπος και να πει τον θέλω για γιο μου. Γατογιό. Αυτό ναι, συμφωνώ. Μπαλάκια, αυτά, ιστορίες, χαμός. Τώρα τους έχει πιάσει όλους αυτός ο δαιμονισμός. Το τέτοιο, ο Πλούτονας. Λοιπόν, και τι γίνεται, με το που μπήκε ο Πλούτονας στον υδροχόο, γι' αυτό και το είπα, θα το λέω αυτή την εκπομπή, breakfast στον Πλούτο, γιατί θα έχει αυτό, τη δυναμική του Πλούτονα, που θα σας πω και τι παίζει με τον Πλούτονα, τι είναι ο Πλούτονας και τι αυτά. Λοιπόν, με το που μπήκε ρε παιδί μου, και μου το λένε και άλλοι φίλοι αυτό, που λένε ναι, και εγώ έχω ένα κλικ στον εγκέφαλο και στο μυαλό, κάπως λίγο μου την έχει δώσει. Δηλαδή με την κουμπάρα μου, τώρα λέμε και άλλα backstage πράγματα, behind the scenes, μου λέει και εγώ με το που μπήκε, άρα λέει, εκείνο το διάστημα μου λέει που μου λες εσύ ότι μπήκε ο Πλούτονας στον υδροχόο, μου λέει, μου γύρισε και εμένα το μυαλό και άρχισα λέει να κάνω, πώς το λένε, να βάζω σε μια τάξη κάποια πράγματα, να διώχνω κόσμο, να κάνω κάποια ξεκαθαρίσματα, να βρίσκω τη φωνή και το θάρρος και την πυγμή να επιβληθώ σε κάποιους περίεργους, έτσι, χειριστικούς και επικίνδυνους ανθρώπους. Δηλαδή απέκτησα κότσια από εκεί που ήμουνα και τώρα πώς θα πάω εκεί, πώς θα το πω και πώς θα το βρω, και ξαφνικά απέκτησα κάτι κότσια και λέει μου το είχα. Λέω ναι, δεν σου το έχεις, γιατί είναι ο Πλούτονας. Είναι ο Πλούτονας και εμένα μου έχει γυρίσει το μυαλό τώρα. Και τώρα αυτό πώς να το συμμαζέψω, δεν θα το συμμαζέψω. Μ' άρεσε που μου γύρισε το μυαλό, μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι αυτό ότι ο Πλούτονας στον υδροχόο σε κάνει να βρεις τη φωνή σου. Είναι ωραίος πλανήτης ο Πλούτονας. Σκληρός, αλλά πολύ ωραίος.
Είναι πολύ φάση. Και ταιριάζει πάρα πολύ και με την αγαπημένη μου ταινία, το Breakfast on Pluto, στην οποία ταινία Breakfast on Pluto πρωταγωνιστεί ο επίσης αγαπημένος μου Cillian Murphy, που τον παρακολουθώ από τα γυροφάσκια του. Τον Cillian Murphy τον παρακολουθούμε με την παρέα μου από τότε που ξεκίνησε να παίζει στον κινηματογράφο. Γιατί ήμασταν συνεφίλοι παρέα και τα ψάχναμε αυτά και τον παρακολουθούμε από τότε. Οπότε δεν τον ανακαλύψαμε τώρα. Και το Breakfast, συγγνώμη, τώρα έχει κουνήσει το. Και το Breakfast on Pluto μπήκε στις αγαπημένες μας ταινίες όταν κυκλοφόρησε. Αν όμως γίνεις πλούσια, πώς θα λέγεται το podcast? Breakfast στον Πλούτο. Breakfast on Pluto. Ναι, το όνομά του Πλούτο. Το όνομά του Πλούτονας. Ναι, είναι ο θεός του Πλούτου, εννοείται. Από εκεί πήρε το όνομά του. Λοιπόν, τι κάνει μια στα κεραμίδια. Οπότε σύνδεσα δύο πολύ μεγάλες αγάπες. Την αγάπη μου για αυτή την ταινία, το Breakfast on Pluto, και την αγάπη μου για αυτόν τον πλανήτη που τον έχω οδηγό. Τον έχω λίγο οδηγό. Θα μου πεις, τι μας λες μωρή τρελή? Ναι, εντάξει, είμαι λίγο astrology enthusiast, το έχω ξαναδηλώσει. Ασχολούμαι συστηματικά. Βέβαια, ποιο είναι η φάση που παρακολουθώ όλα τα γεγονότα? Λοιπόν, ότι όταν εγώ ξεκίνησα να καταπιάνομαι με την αστρολογία, αρκετά χρόνια πίσω, από την εφηβεία και μετά, ήμουνα η μύγα μες στο γάλα, δηλαδή κανείς δεν ασχολιότανε. Θα μου πεις, είναι και θέμα πόσο έχει απλωθεί αυτό με το διαδίκτυο. Αλλά έχει τώρα 2 χρόνια, τώρα τελευταία, που παντού ξεπηδάνε αστρολόγοι. Και έχει γίνει κάτι σαν life coaching. Όλοι πηγαίνουν και σπουδάζουν αστρολογία τώρα τελευταία. Και είναι OPG. Δηλαδή έχει γίνει και αυτό λίγο μια μάστιγα, σαν το coaching, life coaching. Και λέω, υπάρχει μια έτσι ένα βιοποριστικό κύμα, η παινία τέχνας εργάζεται, φυσικά υπάρχει μια άνθηση προς τα εκεί, βέβαια με μια διάθεση πιο πολύ έτσι εμπορική φυσικά, για να γίνεται και ο βιοπορισμός. Σημεία των καιρών, Breakfast on Pluto. Πελούτο, όχι. Θα είναι Breakfast στον Πελούτο. Πελούτο. Όπως λέει και η μικρή ανιψιά και λέει στη μαμά της, «Μαμά, η πελούσια είναι πιο πλούσια από την πλούσια, σωστά?» 6 χρονών η ανιψιά. Λέει, «Σωστά παιδί μου, σωστά. Και η πτωχιά είναι πιο φτωχιά από τη φτωχιά, σωστά?» Σωστά. Επικαιρότητα. Χαιρέτησε ο Elon Musk ναζιστικά? Βεβαίως. Θα σας πω εγώ. Γιατί θα πιάσουμε και τέτοια θέματα επικαιρότητας. Βεβαίως. Και ο Θεός βοηθός. Θα βάλει Παναγιά του χεράκι της. Λοιπόν, προκαταβολικός, τα επικίνδυνα και σχόλια τα πολύ αυτά δεν θα εμφανίζονται. Να σας το λέω, γιατί εδώ πέρα είπαμε, έχει μπει ο Πλούτονος στον υδροχό και όποιος θέλει να ξεδιπλώσει τις σκέψεις του, να κάνει δικό του κανάλι. Είπαμε, τσαμπουκαλευόμαστε τώρα. Είμαστε ευγενικοί, αλλά τσαμπουκαλευόμεθα. Λοιπόν, χαιρέτησε ναζιστικά ο Elon Musk? Ναι. Απλά του ξέφυγε. Θέλει τάρα να κρυφτεί και η χαρά δεν την αφήνει. Αυτό συνέβη. Δηλαδή, δεν ήθελε να το παραδεχτεί ανοιχτά, αλλά του ξέφυγε. Γιατί ήταν τόσο πολύ χαρούμενος και από τις τόσες πολλές πρόβες που το έχει κάνει, του ξέφυγε και άνοιξε λίγο τα χαρτιά του. Όχι που δεν το είχαμε μυριστεί προς Θεού, δηλαδή
Σε παρακαλώ. Βγήκε ο Τραμπ. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Οι κεραλιφές τώρα θα πάνε σύννεφο. Λοιπόν, σε παρακαλώ. Αλλά είναι ρε παιδί μου ότι ήθελε να κρατήσει, πιστεύω, τα προσχήματα και εκτιμένη ταχύτητα του βγήκε. Γιατί πιστεύω ότι το προβάρει πάρα πολλές φορές στην καθημερινότητά του. Το έχει μάλλον σαν Ευαγγέλιο και του φύγε, δεν έκανε statement, δηλαδή δεν βγήκε και τώρα θα είπε δημόσιο ότι και τώρα εμείς χαιρετάμε το αυτό, είμαστε ναζίδια, αλλά ήταν τέτοια η χαρά του και η πόρωσή του που του βγήκε το αληθινό του το αυτό, δηλαδή το έτσι αυτό το σου λέει. Θα μου πεις, όπως είπε και μια ψυχή, μην ξεχνάμε, λέει, ότι είναι στο φάσμα του αυτισμού και ότι υπάρχει ένα πρόβλημα με τις αλληγορίες και τις μεταφορές και οι άνθρωποι στο φάσμα κάπως, ρε παιδί μου, δεν ξέρουν να εκφραστούν σωστά και μπερδεύουν κάποιες εκφράσεις, κάποιες χειρονομίες, κάποια νεύματα, τα μπερδεύουν, τα έχουν αλλιώς μες στο μυαλό τους, δεν έχουν φίλτρα, υπάρχει ένας παρορμητισμός περίεργος, ένα αυτό, το ένα τ' άλλο και το παράλληλο, και έρχομαι εγώ να σας πω σαν άτομο στο φάσμα του αυτισμού, να σας πω ότι μπορεί πολλές φορές ο παρορμητισμός να δουλεύει, να τρέχει. Ο παρορμητισμός υπάρχει. Προσέξτε, ο παρορμητισμός υπάρχει, αλλά ο παρορμητισμός δεν δικαιολογεί κάποια άσχημες πεποιθήσεις. Δηλαδή, θα σας πω ένα παράδειγμα. Όσο περνάνε τα χρόνια, τώρα μιλάμε και για μια αυξημένη ευφυΐα, έτσι. Λοιπόν, δεν μιλάμε, υπάρχει ο αυτισμός με χαμηλό IQ, υπάρχει αυτισμός με μεγάλο IQ, υπάρχει ο αυτισμός με μαθησιακές δυσκολίες έντονες και υπάρχει ο αυτισμός ΔΕΠ και λοιπά, όλο αυτό το φάσμα με υψηλό δίκτυο νοημοσύνης και υψηλό επίπεδο αντίληψης. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν ένας σαφής διαχωρισμός και στις δύο περιπτώσεις και στα δύο άκρα υπάρχει ένα κοινό γνώρισμα που είναι ο παρορμητισμός. Υπάρχει μια δυσκολία στον έλεγχο των αντιδράσεων. Λειτουργούμε κάπως πιο συναισθηματικά, ναι. Λοιπόν, οπότε εκεί μπορεί να χάσει την μπάλα και να πετάξει πάρα πολλές κοτσάνες. Όμως, αυτό με τα χρόνια το βλέπεις στον εαυτό σου και το βελτιώνεις και το αλλάζεις. Εγώ πλέον, επειδή ξέρω ότι μπορεί να πετάξω κοτσάνες, μπορεί να πετάξω βλακίες, μπορεί να παρεξηγηθώ, να πω κάτι άλλο και να το πάρουν αλλιώς οι άνθρωποι και να μην το εννοώ έτσι, αλλά να το εννοώ αλλιώς, μέσα στο δικό μου το διασπαστικό εγκέφαλο, έχω μάθει να βρίσκω το κοινό σημείο επικοινωνίας με τους ανθρώπους και έχω αποστηθήσει κάποια πράγματα ώστε να μην δημιουργούνται τρελές παρεξηγήσεις. Δηλαδή έχω φροντίσει να έχω έναν αλφα αυτοέλεγχο και να κάνω μία πρόβα και να λέω, Χριστίνα, να θυμάσαι ότι αυτό δεν πρέπει να το λέμε. Θα το λες μόνο με τους πολύ κοντινούς ανθρώπους που δεν θα σε παρεξηγήσουν. Χριστίνα, αυτό να θυμάσαι ότι δεν πρέπει να το κάνουμε. Δεν με πείθει λοιπόν ένας άνθρωπος με τέτοια ευφυΐα ότι του ξέφυγε. Ότι φταίει ο αυτισμός του. Ότι δεν ξέρει ότι αυτό είναι κακό πράγμα. Ξέρει ότι είναι κακό πράγμα. Απλά ή λίγο η αλαζονία, λίγο η υπερβολική του χαρά, ένιωσε την ασφάλεια να εκδηλωθεί. Μπορεί να μην το έχει προγραμματισμένο. Ναι, μπορεί να μην το έχει προγραμματισμένο ότι εγώ θα ανέβω εκεί πέρα πάνω και θα ανοίξω όλα τα χαρτιά μου και θα κάνω τον ναζιστικό χαιρετισμό και όποιον πάρει ο χάρος, παιδί μου. Μπορεί να μην το είχε προμελετημένο και να άφησε λίγο τον εαυτό του πιο χαλαρό, αλλά όχι ότι δεν ήξερε ότι αυτό μπορεί να παρεξηγηθεί και ότι αυτό δείχνει τα πιστεύω του. Μια χαρά τα δείχνει τα πιστεύω του.
Λοιπόν, δεν του πολύ ξέφυγε. Αυτές είναι οι πεποιθήσεις του. Αυτό είναι το θέμα. Απλά δεν προφύλαξε πολύ τον εαυτό του και δεν νοιάστηκε να προφυλάξει τον εαυτό του, γιατί νομίζω ότι πλέον έχει τέτοια φόντα από πίσω του, έχει τέτοιες πλάτες από πίσω του, έχει τις δικές του τις πλάτες που είναι αυτός που είναι. Λοιπόν, έχει τις δικές του τις πλάτες. Έχει τώρα και τις πλάτες του Τραμπ. Έχει τώρα και τις πλάτες μιας μεγάλης, ενός μεγάλου ποσοστού του πληθυσμού της Αμερικής και σου λέει εγώ στα τέτοια μου ό,τι θέλω, τρελός είμαι ό,τι θέλω κάνω. Κάπως έτσι ένιωσε αυτό. Αλλά όχι ότι φταίει ο αυτισμός και δεν έχεις την αντίληψη και την κατανόηση να καταλάβεις πότε το ένα σημαίνει αυτό. Μια χαρά ξέρει τι σημαίνει. Δεν μας πούν οι άλλοι ότι δεν ξέρει τι σημαίνει, μπερδεύτηκε επειδή είναι αυτιστικό, μπερδεύτηκε, δεν ξέρει μια χαρά ξέρει τι σημαίνει. Όχι, αυτός νιώθει μέσα του κάτι άλλο και δεν ξέρει τι σημαίνει αυτή η χειρονομία. Σε εμάς συμβολίζει κάτι άλλο, σε αυτόν συμβολίζει κάτι άλλο και δεν ξέρει τι σημαίνει. Μια χαρά ξέρει τι σημαίνει. Δηλαδή, εγώ που είμαι στο φάσμα δεν ξέρω τι σημαίνει μούτζα. Δεν ξέρω μια χαρά τι σημαίνει μούτζα. Δεν ξέρω τι σημαίνει το κολοδάχτυλο. Μια χαρά ξέρω τι σημαίνει το κολοδάχτυλο. Άμα το κάνω σε κάποιον θα είναι επειδή έχω πάρα πολλά νεύρα, αλλά μια χαρά ξέρω τι σημαίνει. Δεν είναι ότι για μένα σημαίνει κάτι άλλο, συμβολίζει κάτι άλλο. Όχι, μια χαρά ξέρω τι σημαίνει. Απλά ρε παιδί μου είναι ο παρορμητισμός σε κάνει να βγάλεις ευκολότερα παρά έξω κάποιες πτυχές του εαυτού σου, οι οποίες είτε είναι πολύ θετικές, είτε είναι πολύ αρνητικές, είτε είναι και επικίνδυνες. Δεν έχει να κάνει, το λέω εγώ που είμαι στο φάσμα, με τη βούλα, με χαρτί γιατρού, με αυτά, ιστορίες και ξέρω ποια είναι τα κοινωνικά όρια και κάποια πράγματα αυτό τα ρεγουλάρω στον εαυτό μου. Για να σας δώσω να καταλάβετε. Το δικό μου το χιούμορ και η λογική μου είναι πλουτόνια, γι' αυτό έχω και τον πλούτονα. Είμαι λίγο dark τύπος. Φαίνεται ότι είμαι χαρούμενη, φαίνεται ότι είμαι έξω καρδιά, ότι είμαι παλαβή. Είμαι και από αυτό, αλλά είμαι και πάρα πολύ dark τύπος. Πεθαμενατζού, δηλαδή να ανοίξω γραφείο τελετών, είναι η δουλειά μου. Δηλαδή θα μπορούσα να είμαι εγώ εργολάβος και ιδιών. Είναι φτιαγμένο στα μέτρα μου. Λοιπόν, γιατί σαν άτομο εγώ γελάω πάρα πολύ με το θανατικό. Θα μου πεις είσαι τρελή, είσαι παλαβή. Ναι είμαι. Φαίνεται ότι έχω και μια αντίληψη ότι ευτυχώς θα ξεκομπιστούμε από αυτόν τον πλανήτη μια μέρα. Δηλαδή έχω αυτό, το δόξα τω Θεώ, θα ψοφήσουμε. Θα φύγουμε από εδώ. Δεν θα μείνουμε για πάντα εδώ, θα ξεκομπιστούμε. Λοιπόν, ναι, όχι επειδή έχω μια άρνηση για τη ζωή και δεν την εκτιμώ. Όχι, τον κόσμο δεν γουστάρω. Δεν γουστάρω τον κόσμο. Θεωρώ ότι ο κόσμος που ζούμε είναι μπουρλότο. Δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, οπότε έχω ένα τέτοιο θέμα με το χιούμορ μου που είναι κατάμαυρο. Και από μικρό παιδί τώρα, έτσι, δηλαδή θα σας πω περιστατικό. Θα σας πω περιστατικό για να καταλάβετε να καταλάβετε πώς λειτουργεί το φάσμα μου. Λοιπόν, είμαι τώρα εγώ πόσο χρονών, 6, 5-6, κάπου εκεί. Ναι, και με έχουν εντυμένη τώρα κορδελάκια, ροζ φουστανάκι, ένα γλυκάκι, μια τουρτίτσα. Αυτά, παιδί μου. Και είμαστε σε αραβώνες. Είμαστε στους αραβώνες της θείας μου. Λοιπόν, μικροπαντρευόταν η θεία μου, 19 χρονών τότε, αραβωνιαζόταν με το παλικάρι της, 19 χρονών επίσης. Και είναι τώρα η Συμπεθέρα, μια υπέροχη κυρία, η Συμπεθέρα, νεότατη τότε. Τότε ήταν νεότατη η κυρία Συμπεθέρα. Πόσο να τα 40. Λοιπόν, δηλαδή νέα κοπέλα ήταν. Απλά τότε 80s, πίσω στα 80s, 90s, όταν ήσουν 40 ετών έδειχνες πολύ μεγαλύτερος, ήταν και η νοοτροπία της εποχής και εγώ επίσης ήμουν ένα μικρό παιδάκι. Ήμουνα εκεί 5 χρονών. Δεν μου φαινόντουσαν όλοι μεγάλοι, μου φαινόντουσαν όλοι υπερήλικες για κάποιο λόγο.
Και γυρνάει και μου λέει αυτή η συμπεθέρα, άντε Χριστινάκι μου, να καμαρώσουμε και σένα νυφούλα μια μέρα, να σε καμαρώσουμε και σένα νυφούλα, μου λέει η συμπεθέρα. Και γυρνάω εγώ τις συμπεθέρες και τις λέω, τι λες καλέ, όταν εγώ θα παντρευτώ εσύ θα είσαι στον τάφο. Αυτό είναι το φάσμα του παρορμητικού αυτισμού. Τι, δεν ξέρεις τα όρια, τα κοινωνικά όρια του επιτρεπτού και δεν καταλαβαίνεις ο άλλος ότι μπορεί να πληγωθεί και δεν καταλαβαίνεις και γιατί πληγώνεται ο άλλος. Το τι Βρυσίδη άκουσε εκείνη τη μέρα, σταμάτησε ο αραβώνας για να με μαλώσουνε. Σταμάτησε όλος ο αραβώνας. Εντάξει, κοσμοσυρωή μέσα στο σπίτι της θειάς μου, κοσμοσυρωή. Και σταμάτησε όλος ο αραβώνας γιατί έβαλε τα κλάματα η γυναίκα. Και σταμάτησε ο αραβώνας για να με μαλώσουνε. Και άρχισα να κλαίω κι εγώ και να λέω, μα γιατί δεν είπα κάτι κακό. Δεν καταλάβαινα τι κακό είπα. Καταλάβατε. Δηλαδή ήμουν 5 χρονών. Δηλαδή δεν καταλάβαινα τίποτα. Δεν τα ήξερα αυτά τα πράγματα. Δεν καταλάβαινα. Εγώ θεωρούσα ότι είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα στον κόσμο. Δεν καταλάβαινα ότι το σχήμα του λόγου που χρησιμοποίησα είναι λίγο βαρύ και επικίνδυνο και προσβλητικό και στενάχωρο. Εσύ θα είσαι στον τάφο. Εγώ το έκανα απλά τη σκέψη μου, την έκανα εικόνα και λέω ναι, γιατί θα περάσουν τόσο πολλά χρόνια, το είχαμε στο μυαλό μου, θα περάσουν τόσο πολλά χρόνια όταν εγώ θα παντρευτώ, που εσύ δεν μπορεί και να μην προλάβεις να με δεις νυφούλα. Το είχα φτιάξει έτσι μέσα στο μυαλό μου. Αλλά εγώ με το δικό μου το μυαλό θεωρούσα ότι έκανα προβολή της εικόνας που έχω στο μυαλό μου, μια ρεαλιστική προβολή. Θα μου πεις και τα παιδάκια έτσι είναι, λένε τις ομές αλήθειες. Όχι, και μετά που μεγάλωσα έτσι μιλούσα. Απλά έφαγα πολύ βρυσίδι από φίλους και συγγενείς για να καταλάβω ότι πρέπει να μάθω να τα λέω αλλιώς. Αλλά με κόπο, δηλαδή αποστήθιζα το πώς πρέπει να μιλάω και να εκφράζομαι και ότι κάποια πράγματα δεν τα αντέχουν όλοι να τα ακούνε. Δεν τα αντέχουν όλοι. Καλά δεν τα αντέχω κι εγώ, αλλά κάποια πράγματα μπορεί να τα αντέχω. Δηλαδή έχω ας πούμε και τα ανέκδοτα που μου αρέσουν, είναι λίγο περίεργα τα αγαπημένα μου ανέκδοτα. Θα σας πω ένα ανέκδοτο, το οποίο όταν το είπα, μια φίλη παρεξηγήθηκε και θύμωσε. Λοιπόν, είναι πολύ κακό το ανέκδοτο. Να μην το πω, μα θες μου λέει μην το πεις. Δεν θα το πω. Τέλος πάντων, καλά, δεν θα το πω. Είναι με 2 παιδάκια που παίρνουν δώρα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Είναι τέτοιο το αυτό μου. Καταλαβαίνω κοινωνικά ότι κάποια πράγματα είναι πολύ ευαίσθητα και δεν μπορούν και σε κάποιους ανθρώπους προκαλούν πόνο. Δηλαδή, κάποια πράγματα είναι τόσο κοινωνικά ευαίσθητα που σε κάποιους προκαλούν τεράστιο πόνο και παρεξηγούνται αν εσύ τα διακομωδείς και θα σου πούν καλά δεν τρέπεσαι, ξέρω εγώ γελάς με κάτι τέτοιο και αυτά. Και με κάποιους άλλους μπορούμε να ταιριάξουμε και να πούμε αχ επιτέλους ρε παιδί μπορούμε να μιλήσουμε ελεύθερα για κάποια πράγματα. Για κάποια πράγματα που είναι ευαίσθητα. Κυρίως ό,τι έχει να κάνει με ασθένειες, με θανάτους και με τέτοια. Λοιπόν, εκείνο το αντικείμενο το δικό μου, το χιούμορ. Θεωρώ ότι με βάση των βιωμάτων μου, ότι επειδή έχω γνωρίσει αρκετή μαυρίλα, ότι μου δίνει αυτό το δικαίωμα κάπως να σπάω πλάκα με τη μαυρίλα, κυρίως της δικής μου ζωής. Αυτό. Είναι το... Λοιπόν, αυτό είναι το θέμα, το κόνσεπτ του Πλούτονα, λοιπόν, και το θέμα του καημένος είναι στο φάσμα του αυτισμού και δεν ξέρει τι σημαίνει ένας ναζιστικός χαιρετισμός. Μια χαρά ξέρει τι σημαίνει. Να τα μαθαίνεις, είναι 50 φεύγα ετών. Στα 50 φεύγα σου, με τέτοια ευφυΐα και με τόσο κόσμο να σε περιτριγυρίζει, έχεις μάθει 5 πράγματα.
που ανήκουν στην ιστορία. Δεν είσαι κλεισμένος σε κάνα μπουντρούμι να μην ξέρεις. Αυτό δηλαδή δεν είναι δικαιολογία. Όταν είναι υπερλειτουργικός, όταν είσαι στο φάσμα του υπερλειτουργικού αυτισμού, νευροδιαφορετικότητας να το πω καλύτερα, όταν είσαι στο υπερλειτουργικό φάσμα, μαθαίνεις και αποκτάς δεξιότητες με τα χρόνια και καταλαβαίνεις ότι πρέπει να εκφράζεσαι πιο μαλακά, πιο ήπια, να κάνεις αντικατάσταση λέξεων, γιατί κάποιες λέξεις για μας είναι πιο διασκεδαστικές και μας αρέσει να χρησιμοποιούμε συγκεκριμένες λέξεις που στο δικό μας μυαλό και στο δικό μας εγκέφαλο είναι πιο διασκεδαστικές. Ας πούμε παράδειγμα πάλι. Έχω κάποιες λέξεις που τις συχαίνομαι γιατί τις θεωρώ πάρα πολύ βαρετές. Θα μου πεις καλά χαζή, τρελή είσαι, ναι τρελή είμαι. Λοιπόν, τώρα λίγο το έλεγα στο Μαθαίο, λέω με εκνευρίζει η λέξη πεντανόστιμος. Δεν μπορώ να ακούω τη λέξη πεντανόστιμο. Ό,τι έχει να κάνει με βίντεο και με ρεπορτάζ και με παρουσιάσεις, ό,τι έχει να κάνει με φαγητό, οτιδήποτε διαφήμιση, οτιδήποτε. Και λέει ο άλλος, πεντανόστιμο, μου γυρνάει το μυαλό. Δεν είναι φυσιολογικό, φυσικά δεν είναι φυσιολογικό. Αλλά εγώ με το που ακούω τη λέξη πεντανόστιμο είμαι Ιου. Δεν μπορούσα να βρουν κάμια πιο έξυπνη λέξη. Τη θεωρώ χάζη λέξη, βαρετή, ανέμπνευστη και δεν περιγράφει και το φαγητό αν είναι τόσο ωραίο. Δηλαδή θέλω ο άλλος να πει κάτι πιο, να μου περιγράψει τη γεύση και όχι απλά να μου πει πεντανόστιμο. Πες μου, τι είναι αυτό που τρως και είναι τόσο ωραίο ρε παιδί μου, γιατί είναι τόσο ωραίο. Δεν θα μου πεις πεντανόστιμο, ναι, αλλά τι γεύση έχει. Έχει γεύση πεντανόστιμο. Ναι, αλλά τι γεύση έχει. Και έλεγες ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχω τέτοια κολλήματα. Είναι του εγκεφάλου όμως αυτά, της νευροδιαφορετικότητας. Αλλά είναι αυτό ότι ας πούμε δεν μπορώ να ακούσω και να διαβάσω σε κείμενο στο έπακρον. Ή δεσπόζει. Κάποιες λέξεις δεν τις θέλω καθόλου. Και κάποια σχήματα λόγου. Δεν τα θέλω καθόλου. Τα θεωρώ μπλιάχ. Ξενέρωτα, κακόγουστα, ρηχά. Έτσι είναι. Και γι' αυτό και είμαι πολύ ανοιχτή στο να ακούσω και κράξιμο από άλλους και να μου πούνε είναι πολύ λιάξ αυτό που είπες. Βεβαίως, γιατί και εγώ έχω την ιδιοτροπία και το ακούω με χαρά. Γιατί καταλαβαίνω ρε παιδί μου τι σημαίνει να σου κάνει στον εγκέφαλο κάτι κλικ και να σου κάνει είτε θετικό κλικ είτε αρνητικό κλικ. Ή όπως μπορεί να φάμε κολλήματα με κάποιες λέξεις και εκφράσεις και να γελάμε πάρα πολύ με αυτές και να τις επαναλαμβάνουμε. Και να γινόμαστε κουραστικοί στους άλλους. Αλλά εμείς να το λέμε και να το ξαναλέμε και να το ξαναλέμε και να γελάμε. Κάθε φορά που το ακούμε, μια λέξη, κάτι, οτιδήποτε. Να ακούμε και να γελάμε. Οτιδήποτε. Σαν και αυτά που μας κολλάνε κατά καιρούς αναδιαστήματα. Τι είναι αυτό τώρα που παίζει πάρα πολύ σαν ατάκα και σαν έκφραση. Θυμάμαι τώρα σε εποχές Ανδρέα Μικρούτσικου. Θυμάστε την ψυχολόγο, από τις πρώτες ψυχολόγους που είχαν βγει στην τηλεόραση, την Τένια Μακρύ. Τη θυμάστε την Τένια Μακρύ με τα καρφάκια τα μαλλιά, που ήταν από τις πρώτες ψυχολόγους που βγαίνανε και έκανε κάποιες εκπομπές, έβγαινε σε κάποιες εκπομπές και έλεγε έτσι 2000 και κάτι εκείνη η εποχή. Λοιπόν, εκείνο το διάστημα εμείς με το που λέγαμε τη λέξη έτσι γελούσαμε όλοι στην παρέα. Είμαστε τόσο βλαμμένα και το λέγαμε συνέχεια και γελούσαμε. Και για κλείσιμο έχω, κάτσε μισό εδώ το μικρόφωνο προς τη μούρη μου. Για κλείσιμο, μ' ακούτε, έχω καινούρια στήλη στο αυτό,
Από το podcast φυσικά δεν μπορείτε να το δείτε, δεν πειράζει, εγώ θα το κόψω. Να πω φιλιά, χαιρετίσματα σε όλους. Όσοι είστε στο Spotify, αντίο σας, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Θα μείνουμε μπιζε εδώ στο YouTube για να δείξουμε και οπτικό-ακουστικό υλικό. Εντάξει, γεια σας, φιλάκια πολλά, τα λέμε στην επόμενη φάση. Εντάξει, ωραία, φιλιά πολλά. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε εδώ στο YouTube, εντάξει, συνεχίζουμε και θα πάμε στην στήλη, θα είναι τρίτη στήλη, το part 3 στο Breakfast στον Πλούτο, που είναι προτινόμενος λογαριασμός, αγαπημένοι λογαριασμοί από τα social media, και πάμε βόλτα στο Instagram, να με βρείτε και εκεί παρεμπιπτόντως, Κρίστη Πεταλωτή. Πάμε βόλτα στο Instagram σε ένα αγαπημένο λογαριασμό που ανεβάζει κάθε μέρα Reels, σε μια special influencer από την Κατερίνη, την κυρία Μαρία. Άννα, τι φοράς σήμερα? Γιατί είσαι το παπουτσωμένο γάτο πάλι? Γιατί μ' αρέσουνε. Δεν θέλω σχόλια. Λοιπόν, ένα δερμάτινο παντελόνι. Μια δερμάτινη μπλούζα, ζυβάτο. Το σακάκι μου, την αλυσίδα μου. Το δαχτυλίδι μου, τα βραχιόλια μου. Τα γυαλιά μου, την κοτσίδα μου, το κρέγιον μου και αυτά. Κυρία Μαρία που έχει κατάστημα κοσμημάτων στον πεζόδρομο εκεί. Δεν είναι, την ανακάλυψε τώρα, εγώ την κάνω διαφήμιση για να την κάνω διαφήμιση. Να την ακολουθήσουμε τη γυναίκα, να την κάνουμε σε φταί. Λοιπόν, διότι το λιανικό εμπόριο πάσχει που πάσχει, στενάζει που στενάζει ο μέσος επιχειρηματίας καταστηματάρχης, τα ξέρω και από προσωπική εμπειρία. Η λέλαπα των αλυσίδων, των καταστημάτων αλυσίδων έχει ισοπεδώσει όλο το εμπόριο, τα εισαγόμενα κλπ. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει. Οπότε είναι δύσκολο να κρατηθεί το λιανικό εμπόριο με φυσικό κατάστημα. Και όλοι οι καταστηματάρχες έχουν γίνει influencers για να ανεβάσουν, να κρατήσουν τις επιχειρήσεις τους ζωντανές, και πολύ καλά κάνουν. Ένα παλτό λεοπάρ. Γιατί είναι κόκκινο? Έβαλα γούνενους γιακάδες και μανίκια. Ναι. Από το μάλα της Κατερίνης. Δεν ήταν έτσι, εσύ το κάνεις έτσι? Ναι. Λοιπόν, μία πλεκτή μπλούζα παλιά συλλογή. Ωραία. Ένα σύνολο πάλι παλιά συλλογή. Ωραία, πότα ουκ. Ακ men's and women's. Okay. Τώρα περιμένετε να βγάλω τα γουνάκια μου. Πύλες. Πύλες, δαχτυλίδια δείξε. Δαχτυλίδι, καρφί και σταυρός. Καρφί. Στο καρφί. Στο καρφί. Πύλες. Δεν ήξερα τη φοράει για λίγο. Πού να θυμάμαι ρε. Λοιπόν, γυαλιά, κοτσίδα, κραγιόν και αυτά. Λοιπόν, και εγώ τρελαίνομαι πάρα πολύ να βλέπω reels από λιανικό εμπόριο, τρελαίνομαι, γιατί υπάρχει και πολλή φαντασία και πολλή έμπνευση, και αυτός είναι ένας από τους αγαπημένους μου λογαριασμούς, το «Μάνα, τι φοράς σήμερα, μάνα, τι φοράς σήμερα», όπως είναι ονόματός μου Υιός της Μαρίας. Κάθε μέρα σκαρώνει ένα reel και το ανεβάζει, όπου παρουσιάζει το συνολάκι της μητέρας του. Ο καμεραμάν είναι το παλικάρι. Πάει και λέει «Μάνα, τι φοράς σήμερα?» Και η μητέρα Μαρία και λέει «Σήμερα φοράω αυτό, εκείνο και το άλλο και το παράλληλο». Λοιπόν, είναι μια απλή ιδέα και μου άρεσε πάρα πολύ, εμπνευσμένη. Και τρελαίνομαι γιατί εκτός ότι την τυπάρα η Μαρία, δηλαδή έχει αυτό το μαλλί τώρα, το ξυρισμένο το αυτό, είναι σε μια ηλικία που γίνονται οι γυναίκες αχάμπαρες. Δηλαδή είσαι σε μια ηλικία πλάς που είσαι πλέον στα τέτοια μου όλα, θα κάνω ό,τι μου αρέσει τελικά, θα ξυρίσω τα μαλλιά μου, θα βάλω και κέρατα άμα θέλω και θα κρεμάσω και χαλκάδες από τη μύτη μου και στα τέτοια μου όλα, σας γράφω όλους τα τέτοια μου. Λοιπόν, δηλαδή πλέον είναι σε μια ηλικία που η γυναίκα επαναστατεί πλήρως. Και ζει μονάχα τη φάστες, παιδί μου, και ζει για την πάρτι της και μόνο, και μ' αρέσει. Και έχει το μαλλί το τέλειο το ξυρισμένο
Και κάθε μέρα έχει και ένα ωραίο φευγάτο σύνολο και εμένα μου πέφτουν τα σαγόνια γιατί λέω πόσα ρούχα έχει και πού τα φυλάει αυτά τα ρούχα, πού τα βάζει, πού χωράνε αυτά τα ρούχα, πού χωράνε. Εγώ έχω τρία πανοφόρια και λέω 3-4 χειμωνιάτικα, έτσι, αμιγώς χειμωνιάτικα, και δεν χωράνε, δεν έχω πού να τα βάλω. Δηλαδή είμαι, ρε παιδί μου, θέλω να πάρω και ένα ακόμα και λέω και να πάρω και ένα ακόμα πανοφόρι, πού θα το βάλω, πού θα το βάλω, πού θα το αποθηκεύσω, που θέλω να έχω θα πρέπει να έχω ένα βεστιάριο, μετά να βάζω μονάχα. Πού τα πω, ναι. Και τη βλέπω και λέω, και μου λέει Μαθαίος, έλα ρε εσύ τώρα που λες πόσα ρούχα έχει. Δεν τα χαλάει τα ρούχα της, τα κρατάει. Έχει ρούχα καλά από χρόνια. Και τα συντηρεί καλά και έχει πολλά ρούχα. Είναι αυτό μια αλήθεια, γιατί από τα 90's και μετά πολύ λίγο έχει αλλάξει η μόδα. Δηλαδή πολλά κομμάτια, άμα είναι καλά, και από πιο παλιές δεκαετίες, άμα είναι καλά κάποια κομμάτια, και από 80's μη σας πω, η μάνα μου έχει κάποια καλά κομμάτια, π.χ. Άμα είσαι καλός με τα ρούχα σου, καλά έχω και μου τζουρωθεί, άμα είσαι καλός με τα ρούχα σου και τα συντηρείς καλά, μπορείς να φτιάξεις μια τεράστια καρνταρόμπα χρόνο με το χρόνο, ρε παιδί μου, και το καταλαβαίνω. Και δεν είσαι από αυτούς που τα ξεφορτώνονται γιατί θες να αραιώσεις, ρε παιδί μου. Εγώ είμαι από αυτούς που τα ξεφορτώνονται, κάπως έτσι. Δεν θέλω, γιατί δεν επήγει, δεν συντρέχει κάποιος λόγος, δεν είναι η δουλειά μου να είμαι κάθε μέρα με διαφορετικό σύνολο. Δηλαδή καταλαβαίνω ότι όταν είσαι έμπορος και ο εαυτός σου είναι η βιτρίνα σου και υποδέχεσαι κόσμο, ότι κάθε μέρα πρέπει να φοράς διαφορετικό συνολάκι. Το καταλαβαίνω απόλυτα, γιατί είχαμε και εμείς κατάστημα και ειδικά η πεθερά μου είχε κάθε μέρα με διαφορετικό συνολάκι. Αυτό είχε τη διάθεση και το κουράγιο και το έκανε. Τώρα δεν το έχει. Το καταλαβαίνω, αλλά όταν είσαι υπολογιστάκιας και η δουλειά σου είναι στον υπολογιστή, δεν σε νοιάζει. Θες να είναι το σπίτι σου να είναι ευέλικτο, θες να τα πετάς όλα, να τα διώχνεις όλα. Λες τώρα και να τα έχω, πού θα τα βάλω. Πού θα τα βάλω. Που θα βγω μια φορά τη βδομάδα για βόλτα με τους φίλους μου. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά. Μάνα, τι φορά σήμερα. Μάνα, τι φορά σήμερα. Πολύ μου άρεσε. Μάνα, τι φορά σήμερα. Λοιπόν, άντε γεια τώρα επίσημα. Γεια. Τελειώσαμε.